Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα διαφορετικό βίντεο. Αυτό το βίντεο είναι για μπαμπάδες και όχι για μικρά παιδιά. Έχουμε φτιάξει μια πατέντα μαζί με τον μπαμπά μου, με το μηχανάκι, για εύκολο και ασφαλές κόψιμο, για ένα άτομο. Το έχουμε στερεώσει και στις δύο πλευρές, να μην κουνιέται. Και έχουμε φτιάξει ένα μηχανισμό όταν βάζουμε το ξύλο, πιέζουμε αυτό το ξύλο εδώ και προς τα κάτω για να κοπεί, και με τη βοήθεια αυτής της ντίζας σηκώνονται οι λαμαρίνες προς τα πάνω και πιέζουν τη σκανδάλη. Πάμε να κόψουμε, να το δείτε. Πάμε! Λοιπόν παιδιά, και για περισσότερα βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε like, share και subscribe. Να περνάτε καλά!